τα είπε μη περιμένεις ή από τους άλλους. Πες και εσύ είπα κανέναν ανέκδοτο, κανέναν αστείο μου, ό,τι σόκιν, μόκιν, ό,τι να είναι, λέει μόνο. Αντρώνη και καλά λες, τώρα το και κρεμάσαι στο κεφάλι και νουνείς, το νουνείς. Αφού επιμένετε να λέω σας έναν ανέκδοτο το έδω σε ένα χωρίο. Μία σε ένα χωρίο θα γιορτάζει το Πάσχα. Αλλά θα φτάνε τον επιτάφιο. Λέει πάτερ, λέει, έχω μια δακάρα ένα φτωχόν ο Ιαννίκον. Αυτός λέει, θα φτάμε εκείνον Ιησού Χριστό, λέει, θα βάλουμε τον να πέσει γκάσα και θα δούμε τον αμεροκάμα. Ο παπάς λέει, είπε, καλά λες, αυτά μας. Άρα τέλος πάντων, λέει, πέραν το Ιαννίκον, εσέκανα τον να πέσει γκάσα, εστόντατα με τα λουλούδια, έρθει η ώρα, θα φτάνε τον επιτάφιο. Έρχεται ο κόσμος, πάει και προσκυνά και φιλεί τον Ιησού Χριστό, τον επιτάφιο. Κάποτε πάρθε ένα γραία 80-90 χρονέσα η θεία η Μαρία, λέει επίεν φιλεί τον Χριστό και λέει τον εν Χριστούλη μου, σε παρακαλώ βοήθησε με, εγώ φράγκον και έχω, ο λίγο κάτι βοήθησε με, θα ζω και μπορώ, κανάς ο κόσμον και έχω. Αυτός που από κρυφά λέτε, θεία Μαρία, δώνα αυτά όσε, εγώ πάμε το μεροκάμα τον είμαι δακά. Oi,
μήλο και μήλο και μήλο μακάρι. Απένε για χαλάσουμε σωράδες και νυφάλες. Απένε για χαλάσουμε σωράδες και νυφάλες. Παπα! Όχι κράτησε και νόσωσε και δέσω καλημέρα. Κράτησε και νόσωσε και δέσω καλημέρα. Όχι μπορούσα να κάνω το κάνω το κακινάς. Και μπορέσα να κάνω το κάνω το κακινάς. Όχι μπόρεσα να χαλάνω το τράνο το χατήρνας. Και μπόρεσα να χαλάνω το τράνο το χατήρνας. Άντε Μιχάλη, πες και εσύ ένα. Μετά τόσο παλιόγιονο θα είναι τραγωδία και εσύ παταχούνα κι όμως. Γεια σου Μιχάλη. Σαν υπαδία το τεράστια το ερωτήνεσα τη τεράστια. Γεια σου Μιχάλη. Γεια σας. Όχι εμεν Οσμανί λένε με Οσμανίς κι είμαι. Εμεν Οσμανί λένε με Οσμανίς κι είμαι. Με τα νυφοπαλάσκουνε με τα κορτσοπακίνε. Με τα νυφοπαλάσκουνε με τα κορτσοπακίνε. Ωχ με τα νυφοπαλάσκουνε με τα κορτσοπακίνε. Με τα νυφοπαλάσκουνε με τα κορτσοπακίνε. Σουβάτα κεφαλόλι θα τα κυλίζω. Πάντα σουβάτα κεφαλόλι θα τα κυλίζω. Τους αλήνατα στα σέρα τα κυλίζω. Τους αλήνατα μέσα τα σέρα τα κυλίζω. Πέτρο, πέ μας ένα, Πέτρο!
τραγούδια. Γεια σου Παπαπέτρο!
Γιώργα όνταν ποτά σε μόρφα σε θα κλαίγνε. Έχασαμε τον Γιώργα, θα κλαίγνε και θα λέγνε, θα κλαίγνε και θα λέγνε. Έχασαμε τον Γιώργα, θα κλαίγνε και θα λέγνε, θα κλαίγνε και θα λέγνε. Γεια μας παιδιά! Άιντε βιβά! Γεια σου Πέτρο! Πρέπει να ζει και μισθό μου Βάιτς με το πλάεψε μας. Αντρώνικο Παναγκαλά και ο Θεόδωρης και ο Στάδης ο Γιαμανής. Πώς καλά να είναι, νόμα να έχω να ψωχώ και χάμε. Γεια σου Θεοδόση! Πάμε! Ο Παπές!
με λαχρινό, εσύ με την ελέα. Έκαψε την καρδιά μου, επίκες αμανέα. Έκαψε την καρδιά μου, επίκες αμανέα. Çay içme, çay içme, ne
bu da feliz. Çayır çimen nasıl bu da feliz. O köşedi gördüğüne morfuna sabuta feliz. Köşedi gördüğüne morfuna sabuta feliz. Oynuyor sende ve sende la dünya yanıyor. Ne o sende ve sende la dünya yanıyor. Ay tocando tapate ne voy sana saloy. Tocando tapate ne voy sana saloy. Hoy tanero titame devane diga sokalani. Tanero titame devane diga sokalani. Afane tayaratiya nalame oteoni. Afane tayaratiya nalame oteoni. Και την πετρονόμος η παρέα όλοι είναι κουβαλταδέ. Η πετρονόμος η παρέα όλοι είναι κουβαλταδέ. Αλήθεια μαύρο μανάνα πέσε μου που Γεια σου Αντρονίκε, γεια σου. αλήθεια μαύρο μανάνα πέσε μου που νυφαδές. Ας είναι κι ας τελειώσει. Μείνουνες Γαβρίλ και πουλί, μείνουνες κάποιοι μας. Μείνουνες Γαβρίλ και πουλί, μείνουνες κάποιοι μας. Ο κόσμος την ανέπαινε και θα πέμνε και μας. Ο κόσμος την ανέπαινε και θα πέμνε και μας. Ο κόσμος την ανέπαινε και θα πέμνε και μας. Ο κόσμος την ανέπαινε και θα πέμνε και μας. Και θα πέμνε και μας.
σε τον δρόμο δάσκαλες τραγουδές σαν τον νόμο τραγουδές σαν τον νόμο Παναγία. Viva να ζήσεις Πέτρο! Άδεια μας! Όχι θέλω να χωράσουμε, τι θέλω να φουμιλώ. Όχι θέλω να χωράσουμε, τι θέλω να φουμιλώ. Όχι θέλω να τρώω και πίνω και να έχω λίγο μήλο. Θέλω να τρώω και πίνω και να έχω λίγο μήλο. Γεια σου Παπαπέτρο! Καλά είναι από. Γεια σου Παπαπετρή!
Asımcı abagega Pamsali vadiya Asımcı abagega Pamsali vadiya Palabo bisimirtay Nithade rastiyat Nithade rastiyat Palabo bisimirtay Nithade rastiyat Nithade rastiyat Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Και νοπετρείς με κάμποσα παιδεία και νοπετρείς με κάμποσα παιδεία όχι βρε την παρέα να τέξελες αγωνία σαν τέξελες αγωνία όχι βρε την παρέα να τέξελες αγωνία σαν τέξελες αγωνία. Όχι για το Ζάνο, τελείωσε. Μπράβο. Πέτσε το δέντρο, πιάσε το δρόμο. Πέτσε το δέντρο, πιάσε το δρόμο. Και είναι μιλάς και μη φίλεις, τρογοπέσαν το νόμο, τρογοπέσαν το νόμο. Όχι είναι μιλάς και μη φίλεις, τρογοπέσαν το νόμο, τρογοπέσαν το νόμο. Δεν με μιλάς και μη φιλείς, δεν είναι κόμπλες μέσα, εγώ και στον δρόμο. Γεια σου Παπαπέτρο, με την ήρα σου την ωραία. Την ωραία σου μαζί.
Παπαδέτρο, άξιζε τα λέω σε. Ένα λόγο θα λέω σε καρτεμένο. Καμία να μία από τα. Άμα να αναποθάντ, και θα κλαιόμεστε, ούτε στεφάνια φτάνεσαι. Με τη λύρα και με το ρακί θα έχουν σταθείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παιδιά, αν θέλετε, θα σας πω 5 λόγια για να θυμούμεθα βέβαια και τα παλιά τα γλέντε. Γιατί εμείς όσο το πάμε ενέσπαλαματα έφαε μας ο μοντερνισμός. Έχεις δίκιο. Αλλά εφόσον πρόκειται περί μοντερνισμού, θα λέω σας ένα, πιστεύω να σ' αρεύσας. Κάποτε στο δάσκιο, στο τράτσικο που λέμε, εγνώρισα έναν Παρπαβαγγέλη εκεί και έναν Διονύση. Ο Παρπαβαγγέλης, ηλικιωμένος τότε, περισσότερο από όσον είμαι εγώ τώρα, είχε τον Γιώνα τον Κώσταν, αλλά στα δικά μας τα χωριά δεν τον λέμε Κώστα, τον λέμε Γκουτί. Έναν ημέρα θα αραβώνιαζε το κορίτσνα, γιατί έρθανε ψαλάφεσα να το εδέκεν το λόγο να... Αλλά το κορίτσι τη Κώστα, την εγγονή του, θα αραβωνιάζει. Εκείνη την ώρα κατήβαινε ένας Διονύσης, το λένε, και χούζια τον απαντήκα. Ω Διονύση! Α! Απαντά ο Διονύσης. Άρε Πάσκα του Λουγκά! Αχα! Θέλεις τίποτα? Ναι! Να πεις τον σκόμ του Γκουτί να νιέχ γλίγουρα σε πάθη. Γιατί όρι Παρπαβαγγέλη, τι έγινε? Πέτουν ήρθε ένα καλό παιδί που τα ριζώματα. Ρώτσα, είναι του που καλή φαμέλια. Ζητάει τη Σταυρούλο. Και είπα ναι, μια που το είπα του ναι, θέλω να είναι η Κικουντής εδώ για να δώσω με χέρι. Αχα, ναι Παρπαβαγγέλη, θα τον δω. Αλλά δεν μοιάζα ρε Παρπαβαγγέλη. Με πρίκα, τι συμφωνήσατε? Α, να σου πω. Τούτο δεν μου καίγει και καρφί για δάφτου του πράγμα. Έχω, δόξα τω Θεώ, έχω 11 κατσίκες, 7 προβοκίνες, έχω το μλάρι στο κάτω έπια το χαζόλιο που κοντά. Ούλα θα τα δούκω, αρχή τη Σταυρούλου, να την αποκαταστήσω, είναι το καλό παιδί. Αχα, Παρπαβαγγέλη, θα του πω. Χάι καλορίζικα με το καλό, εγώ δεν θα είμαι απόψε εδώ, θα είμαι σαν κάτω στο Λουγκά, στα γύρια θα είμαι απόψε. Χά παιδί μου στο καλό και πέτω του κουτί να νιέφει. Χάι καλορίζικα Παρπαβαγγέλη. Αλλά δεν μιλάς Παρπαβαγγέλη, ούλα τα είπα καλά τα είπες κι εσύ, καλά τα είπα κι εγώ. Δεν μιλάς Παρπαβαγγέλη, σαν τα δόξα, όλα τη Σταυρούλου. Τα άλλα τα κουτσούβελα που έχεις κατά πόδια ραδικιαστά, τι θα γίνουν εκείνα? Α, για δάφτουν δεν στεναχωριέμαι. Έχει ο Θεός, ο Θεός είναι τους μεγάλους. Ναι Παρπαβαγγέλη, ο Θεός είναι τους μεγάλους, μα εμείς είμαστε μικροί. Τι λες, τα λέω καλά? Και τώρα η παρέα έχει απέτηση από τον Μανώλη τον Πιπερίδη να λέει μας έναν ανέκδοτο. Μα σόκιν θα είναι, σοβαρό θα είναι όπως εγρικά, αλλά εμείς αυτή την ώρα, εμείς αυτή την ώρα γίνουμε σοβαροί και έτσι τα σοβαρά δεν μας Άμα το κοφταχούλα τα σλέα, το δεν βαριέσαι. Παρέα, θα λέω σας εγώ έναν ανέκδοτο και ένα αληθινόνε. Σωστιάν. Άμα και ξέρω και θυμούμαι ποιο χρονία είναι τον Πάσχα έτωνε. Με τον Πέτρο τον Αμυράν. με τα σως. Παρέα είναι. Και πίεσε όταν στην παρέα κάποιος είπε θα πάμε στην Παρπαγιάννη στο σπίτι. Ναι, ποιος Παρπαγιάννης έτωνε αυτός? Αυτός ο Παρπαγιάννης έτωνε πρόεδρο της Εξήνου Λέσχης. Α, Ναι, εκείνος ο το επίτρα Παρπαγιάννης. και θυμούμε. Α, τέλος πάντων. Παρέα όπως έμεινε και ο Πέτρον έπαιζε τη λύρα. Ναι. Να πας τα πιάμε στο σπίτι. Και γαλίνα πάλι έναν τσόπα. Α, Ναι. Θα λέω σαν γυναίκα, θα λέω σαν νοικοκυρά. Δεν πήγαμε όπως την παρέα, πήγαμε από το σπίτι
Όταν η ώρα 4-5 και στην το βράδυ γκες. Εσέβαμε απές, η Βαρή επίκε, η Τσόφα πήγε το τραπέζι, ότι ήμασταν στο τραπέζι, επίκε ο Χαψοτίγανα, επίκε ο Χαψοπούλια, επίκε κι άλλα ήταν ποντιακά μεζέρας. Όχι άμουνα τώρα σαλάμα, οψάρα, και ήταν. Δεν είναι. Νερές και σε να τρώσα. Τέλος πάντων, αν πήγαμε εμείς το γούρι με το Ολυμπιακά, χορεύουμε, τραγουδούμε. Κάποτε βράδυνε, η Τσόβα του τη λάμπα. Κάποτε λέει τον Γιάννη, σπίσκα πού είναι, θα έρθω τη λάμπα. Εκείνος πάει νέα δε και νέα πέρε, λέει νεύσα να θεμάσαι, κρίμα στα γραμματέματες. Άψω τη λάμπα και λάψω τη σπίσκα. Ας λέω σας παιδεία το έντονε στην κοιλάδα της Κοζάνης, ένα χωρίο. Ένας ερήψ είχε πολλά παιδεία, αρετράνινα, είχε και ένα μωρό, μικρό. Στη Λύκο έλεγαν αυτό. Πόσο χρόνο έτωνε? Έτωνε 6-7 χρονών θα έτωνε, οπωσδήποτε θα έτωνε. Εμάτισε να τα 24 γράμματα το αλφαβητάριο. Τώρα λέει το στη Λύκο πουλί μου. Ας λέω τώρα ας μαθαίνουν και όλα μαζί να λες τα γράμματα. Λέει στη Λύκο, ζου και πώς θα διαβάζουμε τα, ζω παπά, πατέρα. Νι και ή, πώς θα διαβάζουμε το, στη Λύκο, νι. Όλα μαζί που είναι πολύ ανατό, γαΐς. Παιδεία, αφού αρχίζεσαι με σαΐκα, εγώ παρόλη την ηλικία μου κι θα εντρέπουμε, θα λέω σας εγώ παένα. Και μέρσανε ότι τα σεντρέπους. Πια τι ξέρω, ο λόγος λέει το. Πέα τα σαν Μιχάλη, πες τι θα Πέρα ανέντροπος. Μίσια εσύ το ζόμπε. Μία είναι ένας παντρεμένος αρίφτης. Στο καφενείο είναι τον άνθρωπο, έπαιρνε 2-3 από την Ευρώπη, κατά τις 9 επίε στο σπίτι, λέει τον Ιγαρή. Εσύ ξανέπαιρνε. Όχι μωρέ Γάρη, ένα από την Ευρώπη έπαμε τον Μανώλη τον Πιπέρα και είναι τον όλων. Και να βάλω και τρώσει. Άλλη ώρα. Γιατί το έγξα κάπου θα πας. Όχι που δεν θα πω, αλλά κάτε σε εγκασονιάτη. Γάρι που να ξέρω το εσέν και σονιάτη, άλλη ώρα εσέν κανέφαγα, πήγαινε η ώρα 10. Έχνε και ένα μωρό πομπά 6-7 χρονών. Εκείνο πακείται στον τιβάνι θεαπάν, δίπλα σε κινέτερον στο κρεβάτι. Κάποτε αφού έφαγα και ύστερα Γάρι χάτε πλαγιάζομαι. Άλλη ώρα απόψε. Χάτε πάμε εκεί μεσκά, άλλη ώρα αργός εγώ και ρώτησα σε χάτε πάμε πλαγιάζομαι. Πήγανε, έπεσαν κα, λέτε Γάρι, άλλη ώρα θα τη μιστέξω εγώ καιρό και μπορώ να χάνω, έλα σύρω με ένα φυσάκι. Συνέπεσος, το μωρό να δακά, πού έφτασα η κοντουλία, μωρέ δεν πακέρει. Πέρασαν 2 λεπτά ξανατός, Γάρι, έλα μωρέ ένα φυσάκα τώρα πάει. Ναι πεσός το μωρό και κοιμάται, παλαλός είσαι, ντροπή, να πάει αύριο, λέει το ακές. Κάποτε πέρασαν 5-10 λεπτά, 1/4 επίκαινη υπομονή να ρίξει, σαν λέει το. Το μωρό ασφαλισμένα το μάται, άμα ακούει. Λέτε είναι Γάρι το μωρό κοιμάται. Μετασώς και κοιμάται λέω σε. Είστε. Κάποτε πάει, ρωτά το μωρό να τόσο. Γιάβρου, Σπύρο, κοιμάσαι? Όχι πατέρα, κοιμούμαι. Γιάβρου, γιατί και κοιμάσαι? Πέρασε η ώρα. Πατέρα είπε να τον αναμένω να σύρθει το φυσάκι και να βγάλω το πατρόν. Καλίον ένα δαχτυλ
ζευγαράκι, καλιώνε να δαχνέμε τα ζευγαράκι, δον κι αμντο εφτά ζευγαράκι. Όταν ακούς τον θάνατον τελβάσα εκκλησίας, Ιησούς 40 λιτρούαγια τεμάτα αμαρτίας, Ιησούς 40 λιτρούαγια τεμάτα αμαρτίας, δοντόντο και αμντο για τεμάτα αμαρτίας. Γεια σου Πάνο! Σιλένος στην Ανατολή να είναι στα παράτηρας, Σιλένος στην Ανατολή να είναι στα παράτηρας. Ας πίνουμε ένα καλό παιδιά, τραγουδί ας μιλώ. Ας πίνομαι. Ας πίνουμε. Ό,τι έπρεπε να Πάμε τον άγγελο και μπήκα συμφωνία. Πάμε τον άγγελο και μπήκα συμφωνία. Μόνη ψηλά και τεσσέρα με τα δυο μία. Μόνη ψηλά και τεσσέρα με τα δυο μία. Το κι αυτό να με τα δυο μία. Αγία.
Γεια σας παιδιά! Γεια σου Παπαπέτρο να βαλίζει!
τσιλώσε, τσιλώσε και πόνωσε, τσιλώσε για βρυγγυλώσε, τσιλώσε και πόνωσε. Ο Κασποσέλη πινεγέρθε, Αμερικανιστώσε, Ασποσέλη πινεγέρθε, Αμερικανιστώσε. Παιδεία, τώρα ο Μιχάλης ο Πιστόφτς θα λέει μας έναν ανέκδοτο. Ας ακούμε. Άιντε στερούμε. Σκοπό εκεί θα κάτσω να λέω σας, αλλά ο Πέτρος με προκάλεσε. Είπε για τα γεράματα και